ακόμα στεγνώσει το μελάνι από το νόμο έκτρωμα για τα εργασιακά που ψηφίστηκε από την κυβέρνηση πριν λίγο διάστημα. Μπήκε σε εφαρμογή το σχέδιο εξόντωσης κάθε φωνή αντίδρασης που μπορεί να υπάρξει μέσα από το χώρο της εργασίας. Ο συνάδελφος πρόεδρος του Σωματείου των Μεταλλορύχων στη Βόρεια Ελλάδα, στη Χαλκιδική, και πρόεδρος και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ομοσπονδίας Μεταλλορύχων Ελλάδος, σήμερα βρίσκεται απολυμμένος με το αιτιολογικό ότι έκανε πολύ καλά τη δουλειά του ως τεχνικός ασφαλείας. Σήμερα είμαστε εδώ, μια αντιπροσωπεία των εργαζομένων, τη στιγμή που στον χώρο του μεταλλείου οι εργαζόμενοι βρίσκονται σε κινητοποιήσεις, προκειμένου να κάνουμε μια παρέμβαση στον Υπουργό Εργασίας για το θέμα αυτό. Δεν είναι μόνο θέμα που αφορά το συγκεκριμένο εργαζόμενο και το Σωματείο των Μεταλλορύχων στη Χαλκιδική. Το θέμα αυτό αφορά όλη την εργατική τάξη, γιατί εάν από το πρώτο crash test που γίνεται περάσει τις επιλογές αυτές η κυβέρνηση, τότε δεν πρόκειται να υπάρξει παραμικρή φωνή αντίδρασης. Με ψίχουλα, όπου υπάρχει φωνή, θα απολύεται, θα φημώνεται και όλα θα είναι στο χέρι της εργοδοτικής αυθαιρεσίας, προκειμένου να ισοπεδώσουν έστω και αυτά τα λίγα από τα εργασιακά δικαιώματα που μας έχουν απομείνει. Δηλώνουμε σαν Ομοσπονδία Μεταλλουργικών Ελλάδας ότι θα δώσουμε τη μάχη, δεν θα κάνουμε ανοιχτή αυτή την απόλυση, θα παλέψουμε με όλες τις δυνάμεις και επειδή έχουμε το δίκιο με το μέρος μας και έχοντας και την συμπαράσταση όλου του κόσμου της εργασίας, θα πετύχουμε να πάρθει πίσω αυτή η απόλυση. Η εκκλησική γραμματεία του ΠΑΜΕ καλεί όλα τα συνδικάτα να εκφράσουν την αλληλεγγύη τους για να μην περάσει η απόλυση του Προέδρου του Σωματείου, για να μην περάσουν οι σχεδιασμοί της εταιρείας. Το ΠΑΜΕ, όπως και πριν την ψήφιση του νομοσχεδίου είχε δηλώσει, θα κάνει κάθε προσπάθεια και καλεί τα συνδικάτα σε αυτή την κατεύθυνση να μην περάσουν οι νόμοι που ψήφισε η κυβέρνηση πλέον στην πράξη. Ο αγώνας συνεχίζεται. Με τις πλάτες της κυβέρνησης η εργοδοσία έχει θέσει εφαρμογή το νέο εργασιακό νόμο και επιχειρεί να ξεκαθαρίσει με τις ενοπλητικές φωνές μέσα στον χώρο δουλειάς. Αυτό συμβαίνει με τον πρόεδρο του Σωματείου των Μεταλλείων στην Βόρεια Ελλάδα, που επειδή ζήτησε να παρθούν μέτρα προστασίας της υγείας των εργαζομένων στον χώρο δουλειάς, του στείλανε το απολυτήριο. Είμαστε σήμερα εδώ και εκφράζουμε τη συμπαράσταση και την αλληλεγγύη μας στους εργαζόμενους στα μεταλλεία που παλεύουν να ανακληθεί πίσω, να πάρθει πίσω η παράνομη και κατακριστική απόλυση του συναδέλφου Προέδρου, και έχουμε την πεποίθηση ότι μόνο με τον οργανωμένο αγώνα, με τον αγώνα των εργαζομένων, αυτό είναι το φάρμακο, αυτό είναι το αντίδοτο, αυτός είναι ο δρόμος για να μπορέσουν συνολικά οι εργαζόμενοι μέσα στους χώρους δουλειάς και συνολικότερα να θωρακίσουν τη ζωή τους, να προστατεύσουν τη ζωή τους και να πετύχουν νίκες με βάση τις ανάγκες που έχουν.